Ο Απρίλης μας υποδέχεται με ένα μαγευτικό ταξίδι στη μυθική Αρκαδία, στην ιστορική Ανδρίτσενα, αλλά και στον επιβλητικό ναό του Επικούριου Απόλλωνα, τον Παρθενώνα της Πελοποννήσου, όπως συνηθίζουν να τον αποκαλούν. Η Αρκαδία, η γη των θεών και των ηρώων από την αρχαιότητα ακόμα, θεωρείται ο επίγειος παράδεισος της ποιμενικής, ανέμελης ζωής και της απόλυτης ελευθερίας. Ο αρκαδικός μύθος που διέρευσε στο πέρασμα των αιώνων επηρέασε σημαντικά την ευρωπαϊκή κουλτούρα κατά την εποχή του διαφωτισμού και κυρίως της αναγέννησης. Εμπνευσμένοι άνθρωποι, διανοητές, επιστήμονες, καλλιτέχνες, αναπολώντας τη χαμένη αθωότητα, δημιουργούν σπουδαία έργα, παρουσιάζοντας την Αρκαδία ως μια ιδεατή φανταστική χώρα, όπου μέσα σε μια ιδηλιακή φύση βασιλεύουν η επίγεια ευτυχία και οι αγνές αξίες του ανθρωπισμού. Το αρκαδικό ιδεώδες δεν άργησε να διαδοθεί σε όλη την Ευρώπη και έτσι επικράτησε η φράση «Την Αρκάντια έγκο», ήμουν κι εγώ στην Αρκαδία. Ανάμεσα σε βουνά και δάση, φαράγγια και τρεχούμενα νερά στην καρδιά της Πελοποννήσου απλώνεται η πανάρχαιη αρκαδική γη, όπου η φύση στάθηκε τόσο γενναιόδορη. Η ορεινή Αρκαδία μας υποδέχεται, ενώ από μακριά αντικρίζουμε σαν την πρώτη συναρπαστική εικόνα τη θρυλική Καρύτενα να δεσπόζει ψηλά στο λόφο γύρω από το μεσαιωνικό κάστρο, εκεί όπου βρισκόταν η αρχαία Βρένθη. Η ιστορική Καρύτενα, που έχει αναγνωριστεί παραδοσιακός οικισμός, διατηρεί έντονα το χρώμα της μεσαιωνικής καστροπολιτείας, εμπνέοντας τον σπουδαίο Νίκο Καζαντζάκη, που την χαρακτήρισε ως το Τολέδο της Ελλάδας. Κλασικό δείγμα αρχιτεκτονικής των Σταυροφόρων, το κάστρο της Καρύτενας χτίστηκε σε απόκρημνο βράχο τον 13ο αιώνα από τον Γάλλο Γοδεφρίγο ντε Μπριγιέρ, γεννημένο στην Ελλάδα, όταν οι Φράγκοι κυριάρχησαν στο Μοριά μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Η στρατηγική θέση του κάστρου εξασφάλιζε τον έλεγχο των δρόμων σε Ανατολική και Δυτική Πελοπόννησο. Αργότερα, στα χρόνια της Επανάστασης, το μεσαιωνικό κάστρο της Καρύτενας έγινε το ορμητήριο του θρυλικού οπλαρχηγού Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, ο οποίος έκτισε το σπίτι του ακριβώς κάτω από το κάστρο. Ακόμα και σήμερα που απομένει ερειπωμένο, οι ντόπιοι όταν αναφέρονται στο κάστρο λένε «του Κολοκοτρώνη το σπίτι». Φτάνοντας στον ιστορικό οικισμό και ενώ ακόμα βρισκόμαστε στον κεντρικό δρόμο, γοητευόμαστε από τα καλέσθητα πετρόχτιστα αρχοντικά της Καρύτενας που κοσμούν τις καταπράσινες πλαγιές του Μενάλου. Η ανάγκη μας όμως είναι να περπατήσουμε, να χαθούμε στις γραφικές γειτονιές με τις καμάρες, τα λιθόστρωτα δρομάκια, τα παλιά πέτρινα σπίτια, τα αρχοντικά του 19ου αιώνα, τις βυζαντινές εκκλησιές. Όλα εξαιρετικά δείγματα φράγκικης και βυζαντινής αρχιτεκτονικής. Στην πίσω μεριά του κάστρου συναντάμε το ιστορικό βυζαντινό εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου, ένα σπουδαίο θρησκευτικό μνημείο του 13ου αιώνα, που αν και δοκίμασε όλες τις μπόρες των κατακτητών, Φράγκων Ιππωτών και Τουρκαλβανών, διατηρεί ακέραια τη μεγαλοπρέπειά του. Το σεριάνιμα στη μεσαιωνική Καρύτενα μας οδηγεί στην επιβλητική Μητρόπολη, τον Ιερό Ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, κτίσμα του 1878. Θα πάμε να δούμε το μεγάλο γεφύρι. Ανυπομονούμε τώρα να δούμε το κορυφαίο αξιοθέατο της Καρύτενας, το φράγκικο πέτρινο γεφύρι, μήκους 50 μέτρων, με τον Αλφιό ποταμό να κυλάει στα πόδια του,
και τη μικρή βυζαντινή εκκλησία αφιερωμένη στο γενέσιο της Θεοτόκου. Κατά το Μεσαίωνα υπήρξε το πέρασμα που συνέδεε την καστροπολιτεία της Καρύττενας με τη Μεσσηνία. Το θαυμαστό γεφύρι, που παραμένει ακόμα επιβλητικό, αν και επισκιάζεται από την σύγχρονη γέφυρα, έμεινε στην ιστορία και από το αποτύπωμά του στα παλιά πεντοχίλιαρα, όπου απεικονιζόταν με φόντο το κάστρο της Καρύττενας δίπλα στο πορτρέτο του Κολοκοτρώνη. Το ταξίδι μας στη γοητευτική ορεινή Αρκαδία συνεχίζεται. Αφήνοντας την Καρύττενα και έχοντας σαν επόμενο προορισμό τη Στεμνίτσα, περνάμε από ένα ακόμη πανέμορφο πετρόκτιστο χωριό που ανήκει στο Δήμο Γορτινίας, το ελληνικό. Η εικόνα της Στεμνίτσας μας κερδίζει από την πρώτη στιγμή. Ο καιρός μας ευνοεί, έχει έναν ωραίο ήλιο για να φωτίσει τα πέτρινα τριόροφα πυργόσπιτα. Εδώ θαυμάζουμε τη χαρακτηριστική αρκαδική αρχιτεκτονική σε όλο το μεγαλείο της. Η περιοχή από την αρχαιότητα είναι γνωστή ως Ιψούς. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η αρχαία Ιψούς χτίστηκε από τον Ιψούντα, έναν από τους 50 γιους του βασιλιά της Αρκαδίας Λικάωνα. Αναφορά για την Ιψούντα γίνεται και από τον Παυσανία στο βιβλίο Αρκαδικά. Στα μέσα του 7ου μετά Χριστό αιώνα εμφανίζεται ως Στεμνίτσα, όνομα σλαβικής προέλευσης, που σημαίνει τόπος σκιερός και δασώδης. Και βέβαια δεν θα μπορούσε ο χαρακτηρισμός να είναι πιο ακριβής, αφού περιβάλλεται από ακακίες, πλατάνια, καρυδιές, καστανιές, κερασιές και έλατα. Η Στεμνίτσα έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Ήταν η αγαπημένη κρυψώνα και το βασικό κέντρο εξορμήσεων του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, που την αποκαλούσε «χοροπούλα του Μοριά». Υπήρξε επίσης έδρα της πρώτης Πελοποννησιακής Γερουσίας, ενώ πολλοί στεμνιτσιώτες ήταν αγωνιστές και μέλη της φιλικής εταιρείας. Ο ιδιαίτερα γραφικός διατηρηταίος οικισμός της Στεμνίτσας, χτισμένος αμφιθεατρικά στις παρυφές Φαραγγιού σε υψόμετρο 1.100 μέτρων στη δυτική πλαγιά του Μενάλου, αποτελεί πρότυπο παραδοσιακής αρχιτεκτονικής της Αρκαδίας και ένα από τα ομορφότερα ορεινά χωριά του Δήμου Γορτινίας. Η γραφική πλατεία της ζωντανή, γεμάτη καφενεία και ταβέρνες, μας καλωσορίζει. Εδώ συναντάμε και τον ιστορικό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Ο ναός οικοδομήθηκε από πελεκητή πέτρα το 1810 και αρκετές από τις τοιχογραφίες του είναι του Φώτη Κόντογλου, ο οποίος εργάστηκε το 1953 στην αγιογράφηση του ναού. Απέναντι από την εκκλησία υψώνεται το εκπληκτικό τριόροφο καμπαναριό του Αγίου Γεωργίου με το ρολόι, κατασκευασμένο το 1877 από τον τινιακό μαρμαρογλύπτη Ιωάννη Θεοτικό, ενώ οι καμπάνες είναι έργα ντόπιων καμπανοποιών. Μεγάλη άνθηση γνώρισε η Στεμνίτσα κατά τη Βυζαντινή περίοδο, χάρη στην παραγωγή καμπανών, αφού οι στεμνιτσιώτικες καμπάνες ήταν φημισμένες για τον ήχο τους. Ακολουθώντας διαδρομές που ξεκινούν από την κεντρική πλατεία, ανηφορίζουμε στα πέτρινα καλντερίμια. Περνάμε από εντυπωσιακά σπίτια με ξύλινα χαγιάτια, καμάρες, επιβλητικά πυργόσπιτα με τοξωτά υπέρθυρα, αλλά και μισογκρεμισμένα σπίτια με τη γοητεία του παλιού. Κι όπου κι αν κοιτάξεις γύρω, βλέπεις καστανιές, καρυδιές, ανθισμένες κερασιές. Συνεχίζουμε την απολαυστική διαδρομή μέχρι να φτάσουμε στο κάστρο, στο ύψωμα που βρίσκεται το Ηρώον των Αγωνιστών του 1821. Λίγο πριν το Ηρώον, την προσοχή μας κερδίζει ένα σπουδαίο μνημείο βυζαντινής τέχνης του 12ου αιώνα, η μονόκλητη βασιλική της Παναγιάς της Μπαφέρο.
Η εντυπωσιακή στοά στη βόρεια πλευρά της προσθέθηκε στις αρχές του 19ου αιώνα. Από το κάστρο η θέα ολόγυρα είναι απεριόριστη. Απολαμβάνουμε τις τελευταίες εικόνες από την πανέμορφη Στεμνίτσα. Σε κοντινή απόσταση συναντάμε την ιστορική Δημητσάνα ή αλλιώς την αρχόντισσα της Αρκαδίας, όπως την αποκαλούν, το πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα της περίφημης αρκαδικής αρχιτεκτονικής. Η καλέσθητη και γραφική Δημητσάνα, έδρα του Δήμου Γορτινίας, είναι χτισμένη αμφιθεατρικά σε υψόμετρο περίπου 1.000 μέτρων στην αγκαλιά του ελατοσκέπαστου Μενάλου, πάνω από τον ποταμό Λούσιο, που γενναιόδωρα τροφοδοτεί την πλούσια φύση που την περιβάλλει. Η ιστορία της ξεκινά από τα ομηρικά χρόνια, όταν στη θέση της βρισκόταν η μικρή αρκαδική πόλη Τεύθης, όπως αναφέρει ο Παυσανίας στα αρκαδικά. Η Δημητσάνα έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Ήταν η μπαρουταποθήκη του Μοριά. 14 μπαρουτόμιλοι λειτουργούσαν στις πηγές του Αϊγιάννη, εκεί όπου σήμερα είναι το Υπαίθριο Μουσείο Υδροκίνησης. Ένα μουσείο μοναδικό στα Βαλκάνια που έχουμε τη χαρά να επισκεφτούμε για να μας ταξιδέψει πίσω στο χρόνο στην προβιομηχανική εποχή. Χτισμένο λίγο πιο χαμηλά από το κεφαλάρι του Αϊγιάννη, το Μουσείο Υδροκίνησης χρησιμοποιεί για τη λειτουργία του το νερό της πηγής. Έτσι, με κινητήρια δύναμη το νερό, γίνεται αναπαράσταση της λειτουργίας του νερόμυλου, της νεροτριβής, του βυρσοδεψίου, του μπαρουτόμυλου. Μια πραγματικά εντυπωσιακή εμπειρία. Η επόμενη μέρα ξεκινά με την περιπλάνησή μας στα στενά λιθόστρωτα δρομάκια της Δημητσάνας για να απολαύσουμε τη γραφική της ατμόσφαιρα και να θαυμάσουμε την παραδοσιακή αρχιτεκτονική της. Οι εκπλήξεις πολλές, οι εικόνες καθηλωτικές. Ανάμεσα στα παλιά αρχοντόσπιτα ξεχωρίζει το σπίτι του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου, όπου σήμερα στεγάζεται το Εκκλησιαστικό Μουσείο. Σε κεντρικό σημείο του χωριού στέκει μεγαλόπρεπα το περίφημο ρολόι της Δημητσάνας, που σήμερα είναι η πιο χαρακτηριστική εικόνα της Δημητσάνας, δωρεά των Δημητσανιτών της Νέας Υόρκης. Επόμενος σταθμός, η λιθόκτιστη εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους, που έκτισαν Λαγκαδιανοί μάστορες το 1832 στη θέση παλαιότερου ναού. Μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει το καμπαναριό του, έργο του 1888 από Πυρσογιαννίτες τεχνίτες. Η εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους υπήρξε ο πρώτος καθεδρικός της πόλης. Ανηφορίζοντας τα πέτρινα καλντερίμια της Δημητσάνας, περνάμε από όμορφες γειτονιές, μέχρι να φτάσουμε στην πλατεία της Αγίας Κυριακής, όπου στο κέντρο της δεσπόζει το άγαλμα του Γρηγορίου του Πέμπτου. Εδώ συναντάμε την ιστορική δημόσια βιβλιοθήκη της Δημητσάνας, την αρχαιότερη βιβλιοθήκη της Ελλάδας. Να πούμε λοιπόν ότι εδώ έχουμε ένα εξαιρετικό δείγμα της πνευματικής ανάπτυξης της Δημητσάνας. Έχουμε τη βιβλιοθήκη, έργο του 19ου αιώνα, και όμορο κτίσμα, το σχολείο, το πρώτο σχολείο που χτίστηκε. Το σχολείο πλάι στη βιβλιοθήκη. Ποιος το χτίσε? Ο Λύσανδρος ο Καστατζόγλου, ένας από τους
πολύ μεγάλους αρχιτέκτονες του 19ου αιώνα. Σε αυτή τη θέση, τον 18ο αιώνα, λειτουργήσε η περίφημη σχολή της Δημητσάνας, που αρχικά ήταν ιερατική σχολή, από όπου αποφοίτησαν πολλοί μητροπολίτες και λόγοι, ανάμεσά τους ο Γρηγόριος ο Πέμπτος και ο παλαιόν πατρών Γερμανός. Στην Ελληνική Επανάσταση μεγάλο μέρος της καταστράφηκε, καθώς η σχολή Δημητσάνας χάρισε στον αγώνα χιλιάδες βιβλία για να κατασκευαστούν φυσίγγια, όπως μαρτυρεί στα απομνημονεύματά του Κολοκοτρώνης. Η σημερινή βιβλιοθήκη διαθέτει περίπου 35.000 τόμους, πολλά χειρόγραφα, σπάνια έγγραφα, καθώς και μία λαογραφική συλλογή. Μπροστά μας υψώνεται και η Αγία Κυριακή, πολιούχος της Δημητσάνας και σημερινός καθεδρικός της. Η εκκλησία της Αγίας Κυριακής, χτισμένη το 1834 στη θέση παλαιότερου ναού του 17ου αιώνα, είναι μονόκλητη βασιλική με τρούλο, καλυμμένο από φύλλα χαλκού. Μπροστά μας το αρχοντοχώρι της Ανδρίτσενας. Κοντά στα όρια Ηλίας Αρκαδίας, στη σκιά του Λυκείου Όρους, συναντάμε την Ανδρίτσενα, τόπο ηρωικό με πλούσια ιστορία. Πνευματικής αναγέννησης θα καταστεί αρρωγός στους γενναίους Ανδριτσιώτες, οι οποίοι μάχονται για την ελευθερία. Χτισμένη αμφιθεατρικά στην πλαγιά καταπράσινου βουνού, εντυπωσιάζει με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική της, τα μεγαλοπρεπή αρχοντικά, τα λιθόστρωτα δρομάκια, τις παλιές πετρόχτιστες βρύσες. Στην πλατεία Αγίου Νικολάου, όπου δεσπόζει η ομώνυμη εκκλησία, σημείο αναφοράς είναι η ξακουστή Τρανή Βρύση, η αρχαιότερη της Πελοποννήσου, που δροσίζει τους περαστικούς από το 1724. Σπουδαία είναι και η Δημόσια Ιστορική Βιβλιοθήκη Ανδρίτσενας, το πνευματικό στολίδι της περιοχής, αλλά και όλης της χώρας, που χρονολογείται από το 1840, όταν ο Κωνσταντίνος Αγαθόφρον Νικολόπουλος, φιλόλογος και λόγιος της ελληνικής διασποράς, δώρισε την πλούσια συλλογή του από σπάνια βιβλία στη γενέτειρα του πατέρα του, την Ανδρίτσενα. Το ταξίδι μας συνεχίζεται για τον τελευταίο σημαντικό προορισμό μας. Κοντά στην Ανδρίτσενα, στη Φιγαλία, στα σύνορα Αρκαδίας και Μεσσηνίας, σε υψόμετρο 1130 μέτρων, δεσπόζει ο επιβλητικός ναός του Επικούριου Απόλλωνα, που χτίστηκε τον 5ο π.Χ. αιώνα από τον Ικτίνο, σύμφωνα με τον Παυσανία, τον έναν από τους δύο αρχιτέκτονες του Παρθενώνα. Ο ναός θεμελιώθηκε στο βράχο του όρους Κωτηλίου, όπου βρισκόταν η αρχαία πόλη Βάσες, ένα μνημείο αριστούργημα, από τα καλύτερα σωζόμενα της κλασικής αρχαιότητας και το πρώτο στην Ελλάδα που ανακήρυξε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς η UNESCO το 1986. Το ναό αφιέρωσαν στον Απόλλωνα οι κάτοικοι της περιοχής, ζητώντας τη βοήθειά του για να αντιμετωπίσουν το λοιμό στα χρόνια του Πελοποννησιακού πολέμου. Γι' αυτό και τον ονόμασαν Επικούριο, δηλαδή βοηθό. Δεν χορταίνουμε την παραμονή μας σε αυτό τον ιερό χώρο. Παρατηρούμε με θαυμασμό την κάθε λεπτομέρειά του, το παιχνίδισμα με το φως του ήλιου, που κάνει την ατμόσφαιρα ακόμα πιο μαγική. Μια τελευταία περιήγηση έξω από το ναό μας δίνει την ευκαιρία να θαυμάσουμε και τον ευρύτερο αρχαιολογικό χώρο. Ένα ακόμα υπέροχο ταξίδι ολοκληρώνεται. Φεύγουμε εμπλουτισμένοι με εικόνες και μνήμες από τους μοναδικούς τόπους που είχαμε την τύχη να γνωρίσουμε. Και βέβαια, πάντα ελπίζουμε σε νέες ταξιδιωτικές εμπειρίες.